Με μοναδικό συνοδοιπόρο την προσήλωση στο στόχο του, ο Παναγιώτης Μπαλολάκης κατάφερε να ταξιδέψει σε όλη την Ελλάδα πάνω σε δύο τροχούς. Ο γύρος της χώρας με ποδήλατο έπαψε να είναι ένα όνειρο και μέσα σε λιγότερο από 6 μήνες έγινε κατάκτηση. Κατάφερα να πορευτώ με το ποδήλατο μέχρι πάνω βόρεια στα σύνορα, αριστερά. Γνώρισα πάρα πολλά όμορφα μέρη, ανθρώπους που η φιλοξενία τους θα μου μείνει αξέχαστη. Με την επιστροφή του στα Χανιά βρέθηκε στο Δημαρχείο. Νομίζω ότι έδωσε ένα πάρα πολύ μεγάλο μάθημα σε όλους εμάς που στην καθημερινότητά μας πολλές φορές παραλείπουμε να φροντίζουμε αυτά που πραγματικά επιθυμούμε και έκανε έτσι μια δική του επιθυμία πραγματικότητα. Σε όλους τους σταθμούς του έκανε την απαραίτητη για εκείνον στάση στο Δημαρχείο, μεταφέροντας θερμούς χαιρετισμούς από τα Χανιά, τα οποία προέβαλε σε κάθε στιγμή του μεγάλου ταξιδιού του. Ένα μήνυμα όχι μόνο για το προφανώς ελπιδοφόρο και απαραίτητο στοιχείο της ποδηλασίας στην καθημερινότητα, αλλά και ένα μήνυμα της προσπάθειας που πρέπει να έχουμε διαρκώς για μια επίτευξη προσωπικών στόχων. Να προσπαθήσουμε και εμείς από τη μεριά μας να κάνουμε το Δήμο μας πιο όμορφο, τη ζωή μας πιο ευχάριστη, με λιγότερο άγχος και να πιστέψουμε ότι το ποδήλατο μπορεί να μας μεταφέρει λίγο πιο πέρα από όσο νομίζουμε. Ο Παναγιώτης Μπαλολάκης, που πέτυχε ένα προσωπικό άθλο, έκανε το γύρο της χώρας σε 174 μέρες, διανύοντας 8.500 χιλιόμετρα. Είναι χιλιόμετρα μέσα στις πόλεις, σε πόλεις με ποδηλατόδρομους, χωρίς ποδηλατόδρομους, με τις ευκολίες και τις δυσκολίες ενός ανθρώπου που ποδηλατεί μόνος του, αλλάζοντας λάστιχο όπου χρειαστεί και όντας μόνος σε μια Ελλάδα που μας θέλει όλους μαζί.